Αρχίζουμε το πρώτο μάθημα μες στο καλοκαίρι για την Python. Υποθέτω ότι κάποια πράγματα τα έχετε υπόψη σας, γιατί αυτά θα είναι πολύ ταχύρυθμα μαθήματα. Σε 4 μαθήματα φιλοδοξούμε να βάλουμε όλες τις στοιχειώδεις βάσεις της Python, έτσι ώστε αν προχωρήσετε μόνοι σας στη συνέχεια, να μπορέσετε να αποκτήσετε ένα πολύ καλό επίπεδο. Φυσικά ο καθένας από εσάς μπορεί να χρειάζεται την Python για διαφορετικούς λόγους, αλλά νομίζω ότι θα είναι μια πολύ ευχάριστη εμπειρία να δουλέψετε με την Python και ελπίζω εσείς που παρακολουθείτε τουλάχιστον εδώ να θέλετε να μάθετε. Αν έχετε ήδη κάποιες αρκετά προχωρημένες ή σχετικά προχωρημένες γνώσεις της Python, ίσως, δεν ξέρω, να σας φανούν λίγο μια μικρή επανάληψη αυτά που θα κάνω. Αλλά για αυτούς που πρώτη φορά ή σχεδόν πρώτη φορά ακούνε για Python και θέλουν να δούνε γιατί τόσο θόρυβος και τόσο μεγάλο ενδιαφέρον για την Python, νομίζω ότι θα προσπαθήσουμε να δώσουμε κάποιες απαντήσεις και να δημιουργήσουμε κάποιο κίνητρο να ασχοληθούν. Καταρχάς, το πρώτο πράγμα που θα ήθελα να πω είναι ότι αυτό που θα κάνουμε τώρα δεν είναι κάτι το περιγραφικό, δηλαδή να σας λέω πώς δουλεύει η Python ή την ιστορία της Python ή τις βασικές εντολές κτλ. Φυσικά εγώ θα τα λέω και θα τα εκτελώ εδώ και με τον τρόπο αυτό τώρα που κρατούμε και το recording αυτής της ώρας θα είναι μετά διαθέσιμα και σε όλους τους άλλους και εσάς να τα ξανακούσετε, αλλά καλό θα ήταν ταυτόχρονα με αυτά που θα κάνω και θα βλέπετε στην οθόνη ότι κάνω, αν έχετε την δυνατότητα να φέρνετε μαζί σας το λάπτοπ, αυτό θα ήταν πάρα πολύ χρήσιμο. Θα ήταν δηλαδή σαν να ήμασταν σε ένα computer room, σε ένα εργαστήριο υπολογιστών και να τα κάναμε μαζί αυτά τα πράγματα, γιατί αν δεν εκτελέσεις και μάλιστα κατ' επανάληψη μερικά πράγματα, δεν τα μαθαίνεις. Η Python δεν είναι, όπως σας είπα, γνώσεις που δεν ξέρω, τις ακούς και κάπως σου αποτυπώνονται στο μυαλό, γιατί είναι μια γλώσσα που χρησιμοποιεί τη δικιά της σύνταξη, τις δικές της λέξεις, το δικό της λεξιλόγιο και ούτω καθεξής, και αν δεν υπάρχει κάποια ενασχόληση με αυτή τη γλώσσα, εντελώς ενεργητική ενασχόληση, δεν αρκεί το να ακούσεις παθητικά ένα μάθημα για την Python. Επομένως, οφείλω να σας πω ότι αν θέλετε να αρχίσετε from scratch από την εντελώς στοιχειώδη αρχή, πρέπει να εγκαταστήσετε πρώτα απ' όλα την Python στον υπολογιστή σας. Πώς θα το κάνετε αυτό? Ο ευκολότερος τρόπος είναι, δεν ξέρω, ανάλογα με το λειτουργικό σύστημα που έχετε. Αν γκουγκλάρετε κάτι σαν install Python, θα δείτε οδηγίες και θα δείτε site. Το καλύτερο είναι το site της Python.org. Επομένως θα έλεγα αρχίστε από εδώ, από το site της Python.org. Και τώρα θα δείτε, βασικά θα δείτε μια διακλάδωση στην τελευταία έκδοση της Python και στην έκδοση της Python που θα χρησιμοποιήσουμε εμείς. Και πρέπει να σας εξηγήσω γιατί υπάρχει αυτή η διαφορά. Η τελευταία έκδοση της Python είναι η 3.5.2 όπως βλέπω εδώ. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε την 2.7.12. Οι διαφορές είναι μικρές και μπορείτε να τις καταλάβετε πολύ εύκολα. Αν παραδείγματος χάρη γκουγκλάρετε διαφορά Python 2.7 με Python 3, θα δείτε σε πολύ λίγες εντολές. Βέβαια η τελευταία Python, της σειράς 3, να την πούμε έτσι, έχει πολύ καλύτερη ανταπόκριση σε ό,τι αφορά τις γλώσσες, εκτός από τα αγγλικά. Δηλαδή δέχεται πολύ καλύτερα το Unicode. Και επομένως, αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε την Python με ελληνικά, θα είναι λίγο ευκολότερα τα πράγματα να πάτε στην 3. Εμείς γιατί θα χρησιμοποιήσουμε και γιατί και στο Πανεπιστήμιο και εμείς και στο τμήμα των ηλεκτρολόγων που υπάρχει μάθημα Python, γιατί το κάνουμε πάνω στη 2.7. Ο κυριότερος λόγος είναι ότι στην Python υπάρχει μεγάλο support στο ίντερνετ από κώδικες, προγράμματα, δεν ξέρω, βοήθεια που ήδη έχει δοθεί, που μπορεί πολύ εύκολα να δοθεί αν τη ζητήσει κανείς από blogs, από sites, από το Stack Overflow,
που μπορείς να υποβάλεις ένα ερώτημα και τα περισσότερα από αυτά που υπάρχουν, οι περισσότερες απαντήσεις που είναι ήδη δοσμένες και οι περισσότεροι κώδικες που μπορείτε ήδη να βρείτε είναι γραμμένοι στη 2,7. Και εκτός των άλλων σε συγκεκριμένα πράγματα που δουλεύω εγώ δουλεύω παραδείγματος χάρη πάνω στα δίκτυα, χρησιμοποιώ κώδικες που είτε εμείς τους κάναμε παλιότερα, είτε τους έπαιρνα από άλλους ανθρώπους που τους κάνανε παλιότερα, βασισμένους πάλι πάνω στη 2,7. Υπάρχει μια τάση να γίνονται update όλα τα προγράμματα που έχουν γραφτεί στην 3, αλλά δεν είναι τόσο αυστηρή, δεν ακολουθείται με τόσο αυστηρό τρόπο αυτή η τάση. Επομένως, επειδή η διαφορά είναι απειροελάχιστη, κυριολεκτικά απειροελάχιστη, δεν νομίζω ότι δεν έχει καμία αξία εάν επιμείνετε στην παλαιότερη έκδοση στη 2,7 και δεν πάτε στην τελευταία. Τώρα, το δεύτερο πράγμα, αν κλικάρετε εδώ για τη 2,7, εδώ τώρα μου την κατέβασε τη 2,7, αλλά ήδη είχε αναγνωρίσει το site αυτό ότι το λειτουργικό μου σύστημα είναι το Mac. Αν θέλετε να πάτε πιο, και νομίζω στο λέει, γιατί το πρώτο πράγμα που μου έγραφε εδώ είναι download the latest version for Mac OS X. Αν εσείς έχετε Windows, αυτό εδώ θα σας βγάλει την latest version για Windows. Αν τυχόν δεν σας βγάλει, πάτε εδώ πέρα, στα Windows. Όσοι έχουν την δυνατότητα να χρησιμοποιήσουν Linux και αν θέλουν να χρησιμοποιήσουν την Python για επιστημονικούς υπολογισμούς, όπου θα χρειαστούν και κάποιες εξειδικευμένες βιβλιοθήκες ή modules που λέγονται, τότε αυτό που ενδείκνυται είναι να χρησιμοποιήσουν το Linux ή το Ubuntu. Αν μπορούν δηλαδή να κάνουν ένα partition στον υπολογιστή τους ή να εγκαταστήσουν το Ubuntu σε ένα καινούριο υπολογιστή και αν έχουν τη δυνατότητα να τρέχουν την Python πάνω στο Ubuntu, τα πάντα θα είναι ευκολότατα. Δεν θα χρειάζεται να κουραστούν να κάνουν τίποτε. Στο Mac χρειάζεται μια απειροελάχιστη δουλειά, στα Windows λίγο περισσότερη. Με αυτή την έκδοση του Python.org της Python που κατεβάζουμε, έχουμε ένα εργαλείο, το κύριο εργαλείο θα έλεγα σήμερα, για να εγκαθιστάμε τις βιβλιοθήκες ή αυτά τα modules. Και αυτό λέγεται pip. Οπότε, εάν θα ανοίξετε μετά εφόσον έχετε κάνει κανονική εγκατάσταση, εκείνο που θα πρέπει να συμβεί αν έχετε κάνει κανονική εγκατάσταση, ανοίγοντας ένα τερματικό και γράφοντας Python, θα πρέπει να σας ανοίξει Python. Το πρώτο είναι αυτό. Η Python όταν ανοίγει δίνει κάποια πράγματα, εκ των οποίων το πρώτο είναι ότι αυτή τη στιγμή εδώ στο Mac έχω το version 2.7.11. Δεν είναι ακριβώς το 2.7.25, αλλά είναι όλη η σειρά 2.7 είναι μια χαρά. Επίσης, οι εντολές, όλα αυτά τα πράγματα που τα γράφουμε, θα μπαίνουν εδώ που είναι ο κέρσορας μετά το prompt. Το prompt της Python είναι αυτά τα 3 σύμβολα του μεγαλύτερου. Επομένως, θα γράφουμε εδώ κάποια πράγματα, θα τα δείτε και θα εκτελούνται. Τώρα, το πρώτο πράγμα ανοίγοντας την Python που πρέπει να ξέρετε είναι πώς φεύγετε, πώς βγαίνετε έξω. Και αυτό το κάνουμε όχι σκέτο με το quit, αλλά quit ανοίγουμε παρένθεση, κλείνουμε παρένθεση. Θυμηθείτε ότι quit ανοίγουμε, κλείνουμε παρένθεση, μας βγάζει. Και γράφοντας Python, δηλαδή γράφοντας Python αυτό το πράγμα δηλαδή θα μας το ανοίξει. Τώρα, αυτό που σας είπα, εάν γίνει μια κανονική εγκατάσταση της Python, θα έχετε τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσετε το pip όταν θα το χρειαστείτε. Εμείς στα 4 μαθήματα δεν θα το χρειαστούμε, αλλά οφείλω να σας το πω. Οπότε λέτε pip install, δεν ξέρω, για τα δίκτυα παραδείγματος χάρη, εγώ χρησιμοποιώ ή μάλλον να κάνω ένα για στατιστική που είναι ένα πολύ καλό πακέτο που είναι το pandas. Το έχω ήδη εγκατεστημένο αλλά θα μου το πει. Οπότε γράφετε pip install pandas. Ακόμη και στα Windows πρέπει να μπει το pip. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, να είστε σίγουροι ότι έχετε εγκαταστήσει το pip. Εάν τυχόν δεν σας έχει μπει από την εγκατάσταση από την Python.org, πάτε και γκουγκλάρετε και λέτε install python pip windows, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, γράφοντας pip install, ναι, λέει requirement already satisfied κτλ. Δεν το έχει βάλει, είναι ήδη εγκαταστημένο. Δεν θα το χρειαστούμε σε αυτά τα 4 μαθήματα. Εκείνο όμως που θα χρειαστούμε
είναι ότι αντί να τρέχουμε τις εντολές της Python μεμονωμένα, δηλαδή παραδείγματος χάρη 2x3, το επί είναι το αστεράκι είναι 6, θα τις τρέχουμε σε ένα πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο που λέγεται Notebook. Παλαιότερα ονομαζόταν IPython Notebook, τώρα ονομάζεται Jupyter, το οποίο είναι ένα ενοποιημένο περιβάλλον για να έχουμε μέσα, να έχουμε μέσα σε αυτό και τη δυνατότητα να τρέχουμε κάποιες εντολές, δηλαδή αυτό το πράγμα που έγραψα 2x3, το τρέχω εδώ σε ένα κελί, έτσι λέγονται. Αυτά στο notebook, αυτά τα πράγματα που βλέπετε λέγονται κελιά και ο τρόπος που το τρέχεις είναι πατώντας το shift και το enter ή πατώντας αυτό το σύμβολο, όπου εδώ στο βγάζει το 6 εδώ πέρα. Τώρα ποια είναι η διαφορά από το να κάνω τον προπλασιασμό 2x3 στο notebook ή να τον είχα κάνει στο παράθυρο της Python, στο τερματικό της Python. Η διαφορά είναι, βλέπετε είναι το ίδιο πράγμα, είτε το κάνω εδώ 2x3, δεν ξέρω, οτιδήποτε, θα τις δούμε τώρα αυτές τις πράξεις σήμερα, ή το κάνω εδώ. Η διαφορά είναι ότι εδώ μπορώ να τα κρατάω όλα, να τα σώσω και μετά τώρα εσείς αν θέλετε εδώ να αλλάξετε κάτι, πάτε και το αλλάζετε εδώ πάνω. Βλέποντας πώς είναι ο προπλασιασμός, αυτό είναι βεβαίως κάτι πολύ στοιχειώδες, αλλά σε κάποιες άλλες εντολές η σύνταξη δεν θα είναι τόσο άμεση, οπότε εσείς θέλετε να κάνετε τώρα τον προπλασιασμό 20x3. Πάτε αντί για 2 γράφετε 20 και το ξαναεκτελείτε. Αυτό είναι το ευκολότερο. Οπότε δίνει το 60. Τώρα θέλετε να κάνετε 20 επί, ξέρω εγώ, 35. Πάτε και το ξαναεκτελείτε. Σας δίνει το αποτέλεσμα. Θα μου πείτε όλα αυτά γινόταν και εδώ, αλλά κάθε φορά θα έπρεπε να ξαναέγραφες. Δηλαδή πήγαινες στο 2x3, το κάνουμε 20x3. Εντάξει, δεν είναι μεγάλη διαφορά. Μετά το 20x3 το κάνουμε 20x35, δεν ξέρω. Και ούτω καθεξής. Δεν φαίνεται αυτό, αλλά δουλεύοντας με το πάνω βελάκι, πάω και βλέπω τις προηγούμενες εντολές. Αυτά τα πράγματα είναι κάπως σχετικά. Επίσης υπάρχει και ένα auto-completion σε σχέση με τις εντολές που τις αναγνωρίζει η ίδια η Python. Θα το δούμε στη συνέχεια αυτό. Και όλα αυτά ισχύουν και εδώ. Επομένως, η άλλη σημασία του notebook είναι ότι εδώ μπορούμε να γράφουμε οδηγίες ή να εξηγούμε πράγματα. Αν θέλουμε να κάνουμε αυτή τη χρήση του κελιού, πρέπει να το ορίσουμε όχι σαν κώδικας, γιατί βλέπετε εδώ το κελί χαρακτηρίζεται, εδώ είναι σαν κώδικας, αν το γράψουμε σαν markdown, σαν markdown το δεύτερο, εδώ μπορώ να γράφω οτιδήποτε, να γράφω annotation. Και μάλιστα μπορώ να γράφω τα annotations και στα ελληνικά. Σχολιασμοί. Και τώρα φυσικά όταν αυτό θα το εκτελέσω, πάλι από εδώ, θα μείνει. Οπότε εδώ κάτω θα δείτε ότι θα έχω και λόγια να γράφω. Βεβαίως θα τα κάνουμε τώρα όλα αυτά λίγο πιο προσεκτικά. Επομένως μπορώ και να σβήνω κελιά και στο τέλος πρέπει να σώζω όλα αυτά τα πράγματα. Εγώ θα το σώσω και θα σας το δώσω, ας το πούμε. Θα το βάλω κάπου ή θα σας το στείλω, να το έχετε αυτό το notebook του πρώτου μαθήματος, μετά τα επόμενα των άλλων 3 μαθημάτων και ταυτόχρονα πιστεύω, μόνο που δεν είμαι σίγουρος αν γράφει, για να δοκιμάσω, γιατί έχει εξαφανιστεί δεν ξέρω τι έγινε και εξαφανίστηκε. Επομένως κάναμε... όχι, υπάρχει, ναι. Μάλλον δεν έχουμε κάνει λάθος, απλώς εξαφανίζεται όταν ανοίγω το Safari, το browser. Έλεγα ότι αυτά μπορούμε να τα σβήσουμε, σβήνουν εδώ, ας σβήσω και αυτό. Τώρα θέλω να κάνουμε κάποιο πίνακα περιεχομένων, απλώς έκανα copy-paste από κάπου αλλού γιατί και αυτό έχει ένα στοιχειώδες φορμάρισμα. Εδώ βέβαια ο πίνακας είναι markdown και θα δείτε πώς γίνεται. Αλλά για ποια πράγματα θα ήθελα να μιλήσουμε τώρα σε αυτό το πρώτο μάθημα. Για αριθμούς και συμβολοσειρές. Και το εισαγωγικό, το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να πούμε είναι για τους τύπους των δεδομένων που δέχεται η Python. Δεδομένα είναι αυτά τα πράγματα που βάζουμε.
Και στις γλώσσες προγραμματισμού αυτά τα πράγματα που βάζουμε είναι βασικά οι τιμές που παίρνουν κάποιες μεταβλητές. Η έννοια της μεταβλητής νομίζω είναι γνωστή σε όλους μας από τα στοιχειώδη μαθηματικά. Είναι ένα πράγμα που αλλάζει, είναι ένα όνομα, το οποίο παίρνει μια τιμή. Όταν λέμε χ ίσον 5, μπορώ να βάλω και χ ίσον 15, οτιδήποτε. Και το χ είναι στα μαθηματικά μερικές φορές λέμε dummy variable, αυτό το σύμβολο, εδώ στον προγραμματισμό λέμε η μεταβλητή, στο οποίο εκχωρείται μια τιμή. Η τιμή είναι τα δεδομένα. Επομένως, τα δεδομένα εντελώς απλοϊκά θα τα όριζα οι τιμές που παίρνουν οι μεταβλητές, είτε οι explicit μεταβλητές, αυτές δηλαδή που τις ορίζω έτσι, είτε αυτές που είναι implicit μέσα στο πρόγραμμα, μέσα σε συναρτήσεις και ούτω καθεξής, που θα το δούμε λίγο στη συνέχεια. Αλλά οι τιμές όμως δεν χρειάζεται να οριστούν και μέσω μιας μεταβλητής. Εδώ αυτό που είχα κάνει, έβαζα, βάζω έναν αριθμό 45. Αυτό είναι ένα αριθμητικό δεδομένο, ένας αριθμός. Και φυσικά όταν το πατήσω, μου βγάζει αυτό το πράγμα. Επομένως, οι τύποι των δεδομένων είναι οι αριθμοί, το 45 που έβαλα είναι ένας ακέραιος αριθμός. Επομένως, ο πρώτος τύπος δεδομένων, και θα τα γράψω σε λίγο να τα έχουμε αυτά, είναι οι ακέραιοι αριθμοί. Ο δεύτερος τύπος αριθμητικών δεδομένων είναι οι πραγματικοί μη ακέραιοι αριθμοί. Εδώ η υποδιαστολή γράφεται με τελεία, όχι με κόμμα. 4,5. Πήρε το 4,5. Και φυσικά υπάρχουν και άλλοι αριθμητικοί τύποι δεδομένων που προς το παρόν δεν θα μας απασχολήσουν, όπως είναι οι μηγαδικοί αριθμοί, οι οποίοι έχουν πραγματικό και φανταστικό μέρος, και όπως υπάρχουν οι μεγάλοι αριθμοί, οι long numbers και ούτω καθεξής, που δεν θέλουν να μας απασχολήσουν. Επομένως, ο πρώτος τύπος δεδομένων για την Python, πράγματα που τα βάζουμε, επομένως δίνονται γιατί τα βάζουμε και θέλουμε να κάνουμε κάποιους υπολογισμούς πάνω σε αυτά, είναι τα αριθμητικά δεδομένα και μπορεί να είναι για μας είτε ακέραιοι αριθμοί, είτε float, αριθμοί με υποδιαστολή, δηλαδή πραγματικοί μη ακέραιοι αριθμοί. Ο δεύτερος τύπος των δεδομένων που θα ήθελα να δούμε είναι οι συμβολοσειρές, οι λέξεις, αυτό που λέμε. Τώρα, οι λέξεις θα πρέπει να γράψω κάτι, δηλαδή αν γράψω, δεν ξέρω, A, B, C. Τώρα το έχει πάρει στα ελληνικά, καλύτερα να μην βάζουμε input στα ελληνικά, επομένως γυρνάω στα αγγλικά, γράφω A, B, C. Γράφω A, B, C εδώ στο κέρσορα της Python. Τώρα, αυτό που έχω βάλει σαν A, B, C θα το αναγνωρίσει για έναν απλό λόγο που πρέπει να τον καταλάβουμε από την αρχή, θα τον αναγνωρίσει σαν μεταβλητή, δηλαδή σαν κάτι που έχει την ονομασία, το όνομα ABC. Δεν είναι αυτό συμβολοσειρά. Για να είναι συμβολοσειρά, θα πρέπει να το βάλω μέσα σε quotes, μέσα σε παρενθέσεις. Και πράγματι μου το έβγαλε έτσι. Ενώ αν το βάζα σκέτο, θα μου έλεγε λάθος, γιατί δεν έχεις ορίσει τίποτε. Φυσικά, αν είχα ορίσει ABC ίσον 13 και μετά έγραφα σκέτο ABC, αυτό που θα μου επέστρεφε θα ήταν η τιμή του 13. Η τιμή του ABC που είναι 13. Επομένως, προσέξτε αυτό το πράγμα, ότι οι μεταβλητές, αυτά στα οποία εκχωρούνται τα πράγματα, τα αντικείμενα των γλωσσών προγραμματισμού, είναι κάτι το γενικό, στα οποία εκχωρούνται κάποιες τιμές, κάποια δεδομένα, αυτά γράφονται χωρίς quotes, χωρίς εισαγωγικά, είναι τα ονόματα, είναι κάποιοι identifiers όπως λέγονται, αλλά για την Python θα πρέπει να γράφονται με ένα συγκεκριμένο τρόπο, υπάρχει μια τυπολογία, το μόνο που πρέπει να θυμάστε για το πώς θα γράφετε τις μεταβλητές είναι να μην ξεκινάει με αριθμό. Δηλαδή να μην ορίσετε μεταβλητή που να ξεκινάει από αριθμό. Ή επίσης να μην την ορίσετε με κενά μέσα, βάζετε underscore, μην βάζετε το μείον κτλ. Όλα αυτά σε οποιοδήποτε βιβλίο της Python υπάρχουν, αλλά αυτή τη στιγμή δεν θα δώσω τόσο πολύ έμφαση. Όταν χρειαζόμαστε να βάλουμε κάποιες μεταβλητές θα το πω. Επομένως, αν θέλω εγώ να βάλω ένα string, θα το γράψω έτσι. Πάτρας.
Και φυσικά μπορώ να πω city, τη μεταβλητή, ίσον Πάτρας. Οπότε όπως έκανα νωρίτερα, αν γράψω city, θα μου δώσει την τιμή, τα δεδομένα δηλαδή, που έχουν κατοχυρωθεί στη μεταβλητή αυτή city. Θα μου δώσει το Πάτρας. Τώρα, θα μπορούσαν τα δεδομένα του τύπου της συμβολοσυράς να μην ήταν μόνο μια λέξη, να ήταν περισσότερες από μια λέξη. Μπορώ να πω, δεν ξέρω, πρόταση, το κάνω έτσι σαν μεταβλητή, και να γράψω εδώ κάτι τέτοιο. Το τυπικό εδώ λένε Hello World, παραδείγματος χάρη. Βλέπετε εδώ υπάρχει ένα κενό και υπάρχει και ένα θαυμαστικό στο τέλος. Οπότε πρόταση θα μου το βάλει αυτό το πράγμα. Τώρα, τι θα γινόταν, εγώ τα δεδομένα που είναι συμβολοσυρές τα βάζω μέσα σε παρενθέσεις. Πώς λέγονται, τα quotes αυτά, δεν ξέρω η ελληνική λέξη. Εισαγωγικά, ναι, εισαγωγικά. Τώρα, τα εισαγωγικά μπορεί να είναι και διπλά. Αλλά αν θα ανοίγει με απλό, θα τελειώνει με απλό. Αν θα ανοίγει με διπλό, θα τελειώνει με διπλό. Και ο λόγος που έχουμε δύο ειδών εισαγωγικά είναι ότι πολλές φορές μέσα στην πρόταση μπορεί να έχουμε κάτι τέτοιο. Παραδείγματος χάρη, S ίσον, να λέω, δεν ξέρω, θέλω να πω το εξής. Του Tom, το βιβλίο, Tom's Book. Τώρα, αν το γράψω έτσι, είναι λάθος. Γιατί είναι λάθος? Γιατί η Python θα δει, ανοίγει το εισαγωγικό στην αρχή και κλείνει σε αυτό που υποτίθεται ότι είναι παρένθεση. Και από εκεί και ύστερα βλέπει ένα εισαγωγικό το οποίο δεν ζυγιάζεται με κάποιο άλλο. Για να προλάβουμε τέτοιες περιπτώσεις, αυτό είναι λάθος, μπορούμε τα πρώτα να τα κάνουμε διπλά. Το πρώτο και το τελευταίο. Οπότε, αν το βάλω αυτό θα μου το δώσει έτσι. Τώρα βέβαια, κάποια στιγμή και σήμερα, θα σας πω την βασικότατη εντολή, την εισαγωγική εντολή του πώς να τυπώνουμε ορισμένα πράγματα, το οποίο αν πω, το τυπώνω είναι το print. Αν πω τύπωσε το S, προσέξτε τη διαφορά. Το print S μου το έβγαλε χωρίς τα διπλά εισαγωγικά, με τα οποία είχα ορίσει το S, και όταν έγραψα S, μου το έβγαλε ακριβώς το ίδιο. Βλέπετε τη διαφορά. Δηλαδή το S, επειδή περιλαμβάνει ένα εισαγωγικό που είναι του Tom, το Tom's εδώ, θα πρέπει να κλειστεί μέσα από διπλά εισαγωγικά. Αν γράψω S είναι το όνομα της μεταβλητής. Αν το γράψω αυτό, θα πάρω αυτό που έβαλα έτσι ακριβώς που το έβαλα, μέσα σε διπλά εισαγωγικά. Αν θέλω να το δω λίγο πιο καθαρά, θα πρέπει να γράψω print S, οπότε δεν παίρνω τα διπλά εισαγωγικά. Ωραία. Από εκεί και ύστερα, να πω και τα ένα-δυο πράγματα ακόμη και μετά θα τα γράψουμε όλα αυτά μαζί. Υπάρχουν και δύο λογικές, θα έλεγα, κατηγορίες δεδομένων, τα οποία είναι ουσιαστικά μία, δεν ξέρω, είναι οι τιμές του bool, η αλήθεια ή το ψεύδος. Αυτά δεν είναι το true ή το false, δεν είναι ούτε αριθμοί ούτε συμβολοσυρές. Είναι τύπου bool, έτσι λέγεται. Και επίσης ένα συμπληρωματικό, υπάρχει το none όταν δεν είναι τίποτε, και αυτό είναι τύπου none. Επομένως, ερχόμαστε και λέμε τώρα ένα βήμα ακόμη και μετά τα γράφουμε όλα αυτά. Τα δεδομένα μας μπορεί να είναι, να τα πούμε όλα μαζί, αριθμητικά, είτε ακέραιοι αριθμοί, είτε float numbers, πραγματικοί μη ακέραιοι αριθμοί, μπορεί να είναι δεδομένα λέξεων, συμβολοσυρών, προτάσεων κτλ. Και μπορεί να είναι δεδομένα δεν ξέρω, στη λογική λέμε ποσοδικτών, true ή false, και εδώ δίπλα βάζουμε και το none. Η Python τώρα έχει έναν τρόπο να ελέγχει το τι τύπου δεδομένα είναι οτιδήποτε. Και αυτό λέγεται τύπος. Επομένως, αν βάλουμε type ας αρχίσουμε με τους ποσοδείκτες του true, θα μας πει τι τύπο είναι αυτό το πράγμα.
Μας λέει type bool. Τώρα, αν γράψω type, αλλά βάλω το string true, δηλαδή το string true σημαίνει το βάζω μέσα σε quotes. Οπότε τότε μου λέει ότι είναι string, str είναι το string. Αν βάλω το type του none, θα δείτε, θα μας το πει none type. Δεν θα το κάνω, αλλά αν έβαζα το none μέσα σε quotes θα μου έλεγε string. Αν βάλω το type του 5,2, 5,23 ξέρω εγώ, θα μου πει float. Και αν βάλω το type του 50, θα μου πει integer. Επομένως, οι τύποι των βασικών δεδομένων, τιμών που παίρνουν οι μεταβλητές, είτε αριθμητικές είτε λογικές της Python, είναι int, integers, είναι float, πραγματική μία κέραιη, είναι bool και none. Και τελευταία είναι το string, str, οι συμβολοσυρές. Και τώρα βέβαια υπάρχει ακόμη ένας έλεγχος, το isInstance, αν δεν ξέρω, αν το ίδιο πράγμα αντί για το type θα μπορούσατε να γράφατε isInstance, οπότε ας κάνουμε το τελευταίο, και αν γράφαμε εδώ το 50 και μετά βάζαμε κόμμα και έλεγα float, το isInstance δίνει true ή false. Και φυσικά είναι έλεγχος το αν το 50 είναι float, να το πούμε με λόγια αυτό το πράγμα. Οπότε, αν το εκτελέσω αυτό θα μου γράψει false φυσικά. Ενώ αν γράψω εδώ int, θα μου βάλει true. Αν γράψω string, str, θα μου βάλει φυσικά πάλι false. Το ίδιο ξέρω εγώ αν κάνω εδώ πολλές φορές, βάζοντας απλώς μια τελεία, αυτό είναι ισοδύναμο με το να το κάνουμε float. Δεν χρειάζεται να βάλετε 5.0, 5 τελεία καταλαβαίνει το 0. Οπότε λέω αν είναι string, φυσικά θα μου πει false. Εάν πω όμως ότι αν είναι αυτό float, θα μου πει true. Αυτός είναι ο έλεγχος. Και κάτι αντίστοιχο θα γινόταν με το false. Αν γράψω εδώ το false, φυσικά μου λέει false. Αν γράψω όμως ότι αντί float bool, θα μου πει true. Επομένως, τα πρώτα αυτά είναι που ήθελα να γράψω. Τα λέμε τύποι δεδομένων. Αλλάζω και αυτά εδώ. Γιατί αυτά θα μας μένουνε. Τύποι δεδομένων. Εντάξει, για να είμαστε λίγο απόλυτοι λέω κύριοι τύποι δεδομένων, γιατί είναι και μηγατικοί αριθμοί και υπάρχουν και κάποιες άλλες μικρές περιπτώσεις. Επομένως, 1-1 εδώ είναι η πρώτη παράγραφος. Δεν άκουσα. Όχι, δεν το έχω ανεβάσει, τώρα το κάνω. Το κάνουμε ταυτόχρονα, επομένως κάποια στιγμή θα το πάρετε αυτό. Ωραία. Οπότε ας το γράψουμε σαν κείμενο πρώτα. Οι κύριοι τύποι δεδομένων είναι οι εξής 4. Λοιπόν, να το κάνω, το πρώτο είναι int, θα το γράψω με ελληνικά όταν θα αλλάξω. Το δεύτερο είναι float, το τρίτο είναι string, str, το τέταρτο είναι, εντάξει, εξής 5 γιατί θέλω να βάλω και το none, bool,
και το τελευταίο είναι none. Οπότε ας τα γράψουμε αυτά και στα ελληνικά. Το int είναι ακέραιοι αριθμοί. Δεν είπα ότι το πρόσημο το δέχεται φυσικά, δηλαδή μπορείς να βάλεις έναν αριθμό με μείον κάτι, ένα αριθμητικό, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Το float που θα το λέω float είναι η πραγματική μη ακέραιη αριθμή. String είναι η σύμβολο σειρές, str. Οπότε εδώ μπορεί να έχουμε λέξεις, προτάσεις, γραμματικές προτάσεις κλπ. Bool είναι οι ποσοδείκτες της αλήθειας, δεν ξέρω πώς λέγονται, επομένως θα βάλω δεν ξέρω αν λέγεται έτσι, μάλλον τέλος πάντων. Ποσοδείκτες, δεν είμαι σίγουρος αν τελεστές, ναι. Πώς λέγονται αυτοί? Λογικοί τελεστές. Ναι, αλλά είναι και άλλοι οι λογικοί τελεστές, επομένως, ειδικά για τις τιμές. Λογικές τιμές αλήθειας. Ας το γράψω τιμές αλήθειας. Αυτό είναι. Οπότε εδώ βάζουμε το true και το false. Και το none δεν ξέρω, είναι αυτό που λέει τίποτε. Τώρα, αυτό εδώ αν το εκτελέσουμε, το βλέπετε φορμαρισμένο με έναν σωστό τρόπο. Οπότε αν κάνω εδώ στο κελί, γιατί αυτό θα έχουμε ορισμένα πράγματα, ουσιαστικά, λοιπόν, ας αρχίσω και να γράφω να λέω χ ίσον 122, ψ ίσον, τα βάζω σαν μεταβλητές, 23,789, z ίσον να βάλω κάτι τέτοιο, Tom's car. Μετά βάζω w ίσον false. Και μετά βάζω y, δεν ξέρω, τέλος πάντων, ίσον none. Τώρα, θα δοκιμάσω τα δύο τελευταία, να τα ξαναβάλω, σαν strings όμως. Επομένως, w1 και y1, οπότε αυτό θα το βάλω σαν string. Οπότε τώρα τα δίνω όλα αυτά και στο τέλος λέω να μου τα τυπώσει. Print χ, ψ, εδώ έχω βάλει ψ πάλι, δεν ξέρω. Ένα στο πω. N χ ψ z w N W1 N1 και το εκτελώ αυτό. Οπότε μου τα τυπώνει αυτά εδώ. Δεν είναι τίποτε. Αλλά τώρα θέλω να μου τυπώσει και τους τύπους. Αυτά τα έχει πάρει, οπότε θα βάλω τα ίδια και θα βάζω ένα type μπροστά. Επομένως, ας το αντιγράψω αυτό για να το βάζω συνέχεια σε όλα. Στο ψ, εδώ,
Δεν ξέρω αν είναι ο συντομότερος τρόπος που τα γράφω αυτά, να το έκανα ένα-ένα και μετά να το άλλαζα, αλλά επειδή θέλω να μείνουνε, όταν τα τυπώνει, επειδή δεν αλλάζει γραμμή, πρέπει να θυμάστε τη σειρά. Δηλαδή, τώρα που θα δείτε τους τύπους, θα δείτε το πρώτο είναι το 122, integer. Φυσικά θα μπορούσα να βάζα κάτι πιο εξεζητημένο και να έλεγα το 122 είναι type, το χ που είναι το 122 είναι type χ που είναι αυτό, αλλά όλα αυτά δεν χρειάζεται. Και το τελευταίο που σας είπα, ο έλεγχος, κάτι που είναι πολύ σημαντικό, όταν γράφετε κώδικα, αν βάλουμε ένα hash, αυτό είναι σχόλιο. Επομένως βάζω έλεγχος τύπου. Γίνεται με το isInstance. Αυτό μπορούμε να πούμε isInstance, δεν ξέρω, μπορούμε να το κάνουμε για οποιαδήποτε από αυτά, για το χ, οπότε αληθές είναι ότι είναι int και στη συνέχεια instance. isInstance. Βέβαια θα θέλει ένα print, γιατί πάντοτε θα τυπώνει το τελευταίο. Επειδή δεν το εκτελώ από το παράθυρο του τερματικό, αλλά εδώ μετά το λέω float. Μετά το λέω string, str. Φυσικά θα βγει. Μετά το λέω bool. Και μετά το λέω none. Το μόνο αληθές εδώ που θα πάρω είναι αν τα εκτελέσω αυτά, το μόνο αληθές που θα είναι το πρώτο. Το πρώτο ήταν true, όλα τα άλλα. Και αν κάνω κάτι πάλι παρόμοιο, isInstance, αν βάζαμε παρενθέσεις, none-type λέγεται. None-type. Δεν το κατάλαβα αυτό. Type none. Τέλος πάντων, ας το βγάλω αυτό, δεν ξέρω. Κατά κάποιο τρόπο δημιουργεί ένα λάθος, ελέγχεται. Ωραία. Και αν κάνω τώρα τα ίδια για... Δεν ξέρω, ποιο θέλετε να το κάνουμε για το Z. Το οποίο το Z ήταν ένα string. Θα πάρουμε το πρώτο τελευταίο αληθές και όλα τα άλλα ψευδή. Η σειρά πάλι είναι η αντίστοιχη σειρά. Ωραία. Τώρα, το ενδιαφέρον είναι ότι μεταξύ των αριθμητικών, μεταξύ των αριθμητικών τύπων και του τύπου συμβολοσειράς μπορεί να έχουμε μετατροπές από το ένα στο άλλο. Και εδώ θα κλείσουμε τους τύπους, δηλαδή ας το βάλω ξεχωριστά εδώ, μετατροπές μεταξύ τύπων, αλλά δεν θα κάνω για τους τύπους bool, ή εν πάση περιπτώσει μπορεί να το δοκιμάσω, να δούμε πώς θα αντεπεξέλθει. Επομένως, είχαμε κάτι, δεν ξέρω, ας πάρω έναν ακέραιο και ο ακέραιος αυτός είναι το χ και γράφω το float του χ. Το χ είναι ακέραιος και δεν θυμάμαι τι τιμή είχα βάλει, το 122. Οπότε τώρα αυτό που θα μου μετατρέψει θα μου βάλει μια υποδιαστολή που είναι τελεία. 122 τελεία. Απ' την άλλη μεριά, τώρα ας τα κάνουμε print για να τα βλέπω εδώ πέρα. Πείτε ότι παίρνω το ψ και θέλω να μου το μετατρέψει σε ακέραιο. Το ψ δεν ήταν το 23. Τώρα τι λέτε ότι θα κάνει? Θα φάει τα δεκαδικά, επομένως βγάζει μόνο το 23. Τρώει την υποδιαστολή.
Το ενδιαφέρον είναι ότι αν πάρω και μπορώ να πάρω μάλλον το χ, δεν ξέρω, και να πω να μου το κάνει string. Print string το χ. Τώρα το 122 αυτό είναι διαφορετικό από το χ. Γιατί εδώ τώρα είναι το 122 σαν string. Δηλαδή για να το δούμε αυτό θα λέγαμε να τυπώσουμε τον τύπο του χ αφενός και αφετέρου μπορώ αυτό να το ονομάσω μια μεταβλητή, να πω χ1 ίσον το string του χ και μετά να τυπώσω το τύπο του χ1. Οπότε το πρώτο είναι ακέραιο και το δεύτερο είναι string. Και αν είναι το ίδιο πράγμα, θα το δούμε σαν ένα λογικό τελεστή, είναι το διπλό ίσον. Οπότε αυτό είναι ένα έλεγχος αν είναι το χ το ίδιο πράγμα με το χ1, γράφετε, και το αποτέλεσμα εδώ που πρέπει να βγάλει θα είναι αλήθεια ή ψέμα. Και φυσικά εδώ μας βγάζει false. Μας βγάζει false γιατί στο χ έχει βάλει έναν ακέραιο αριθμό, στο χ1 έχει βάλει τη συμβολοσυρά. Τα στοιχεία, τα σύμβολα μιας συμβολοσυράς δεν είναι υποχρεωτικά γράμματα, μπορεί να είναι και αριθμοί. Οπότε πήρε τη συμβολοσυρά και δεν είναι το ίδιο πράγμα. Γι' αυτό έβγαλε στο χ ίσον χ1 false. Νομίζω ότι τα βασικά για αυτά είναι, δεν ξέρω, κάποια στιγμή ίσως να το πω από τώρα, σε σχέση με το bool, το bool είναι ένας τύπος, δηλαδή μπορώ να πω τι είναι το bool του χ, αλλά να είμαι λίγο πιο σαφής, ας γράψω το bool ενός ακεραίου αριθμού. Αυτό θα μου βγάλει true. Αν έβαζα όμως, ας το κάνω έτσι, με print να το δούμε μαζί. Αν έβαζα ωραία, του 10,2 δεύτερο. Στη συνέχεια αν έβαζα το bool του μηδενός και ένα ακόμη να βάζα το bool του, να μην έγραφα τίποτα, να ήταν το κενό. Ή να ήταν το κενό σαν συμβολοσυρά. Εφόσον είναι σαν συμβολοσυρά πρέπει να βάλω quotes. Ή να έβαζα, ναι, αυτά προς το παρόν αρκούν. Λοιπόν, κοιτάξτε τι έπαιρνα. Και αυτό πρέπει να το καταλάβουμε γιατί η σημασία είναι μόνο το τρίτο. Μάλλον το τρίτο, κάτι 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, κάτι δεν είχα βάλει print εδώ. Όταν τα εκτελούμε μέσα στα κελιά, εκτελεί πάντοτε το τελευταίο. Εκτός αν γράφουμε print, οπότε τα παίρνει όλα. Και γι' αυτό να το συνηθίσω αυτό, ας βάζω print σε όλα. Οπότε τώρα θα βγάλει 5. Λοιπόν, να καταλάβουμε γιατί τα δύο πρώτα είναι true και τα τρία τελευταία είναι false. Η τιμή bool οποιοδήποτε αριθμού ο οποίος δεν είναι μηδενικός ή οποιαδήποτε συμβολοσυράς η οποία δεν είναι κενή, θα μπορούσα εδώ κάλλιστα να έβαζα και το bool, το print bool της συμβολοσυράς, δεν ξέρω, ας πούμε ABC, ή επίσης να έβαζα το print του bool, το χ είναι ήδη μια μεταβλητή που το έχει κατοχυρώσει αυτός, το bool του χ. Για όλα τα πάνω θα βάλει true και για τα τρία τα κάτω θα βγάλει false. Επομένως, το συμπέρασμα είναι το εξής, να το γράψω, ότι οι τιμές bool, αυτό είναι πολύ βασικό,
οι τιμές bool για μη μηδενικούς αριθμούς ή μη κενές συμβολοσειρές είναι true, ενώ θα το δούμε σε λίγο, για μηδενικούς, για το 0 ουσιαστικά δεν θέλω, ενώ για το 0 είχα και μεταβλητή για μη μηδενικούς αριθμούς ή μη κενές συμβολοσειράς ή ορισμένες, ήδη ορισμένες, ήδη κατοχυρωμένες, έτσι γράφεται ή με όμικρον, μεταβλητές, με όμικρον θα το διορθώσω, κατοχυρωμένες μεταβλητές, ενώ για το 0 ή για κενές συμβολοσειρές, τώρα δεν έχει νόημα να πω μια μη κατοχυρωμένη μεταβλητή, γιατί δεν θα καταλάβει τι είναι. Παραδείγματος χάρη δεν έχω χρησιμοποιήσει το K, οπότε αν γράψω το bool του K, θα μου πει δεν ξέρω τι είναι το K αυτό, για να το δοκιμάσω. Ας βάλω και bool του K που δεν το έχω ορίσει. Από τη στιγμή όμως που δεν είναι κενό, ναι, μου βγάλε false, γιατί το K δεν ορίζεται. Επομένως θα το κάνω εδώ σχόλιο, οπότε αν θέλετε να το δοκιμάσετε εσείς θα το δείτε. Εντάξει, καταλάβατε? Θα βγάζε λάθος επειδή δεν έχει οριστεί το K. Φυσικά αν έβαζα K μέσα σε quotes θα ήταν σαν το ABC και θα παίρναμε true. Ενώ για το 0 ή για κενές συμβολοσειρές είναι false. Αυτό χρησιμοποιείται μερικές φορές, μάλλον χρησιμοποιείται συχνά στους βρόχους. Όταν θέλεις κάτι να τρέχει πάντοτε, λες if true. Το true, ας το πούμε, ή οτιδήποτε, αυτό είναι κάτι που ισχύει. Βάζεις κάτι που έχει πάντοτε τιμή αλήθειας, το true. Οπότε τότε γίνεται κάτι. Οπότε πάντοτε να γίνεται αυτό το πράγμα. Οπότε αυτό είναι το trick, αλλά θα το δούμε λίγο πιο προσεκτικά. Αυτό είναι πολύ βασικό, ας το γράψω ωραία και επομένως έτσι το ελέγχουμε αυτό εδώ. Ωραία. Ας μπω τώρα στις αριθμητικές πράξεις που είναι τα ευκολότερα, να χρησιμοποιήσουμε δηλαδή την Python σαν υπολογιστή. Επομένως 2-2 αριθμητικές πράξεις. Και το τρίτο, το σημερινό μέρος που θα κάνουμε, θα είναι πράξεις σε συμβολοσειρές. Ίσως να υπάρχει ένα τέταρτο για να δώσω λίγο για το print, κάποιες εξηγήσεις εδώ στο print που είναι αρκετά χρήσιμο. Επομένως όλα αυτά είναι ένα. Όλα αυτά τα κόβουμε. Επομένως εδώ τώρα δεν θυμάμαι τη σύνταξη, κάνω αντιγραφή. Πρέπει να είναι markdown αυτό, επομένως εδώ τι έγραφα στο 2.1, αριθμητικές πράξεις.
στο 1-2, συγγνώμη, 1-2, αυτή είναι επικεφαλίδα και έχει και μια άγκυρα, ούτως ώστε να πηγαίνει εκεί. Θα σας το δείξω όταν θα ολοκληρωθεί. Η χρησιμότητα είναι η εξής. Αυτό δουλεύει αν το εκτελέσουμε, δουλεύει σαν πίνακας περιεχομένων. Οπότε κλικάροντας εδώ στις αριθμητικές πράξεις πάμε εδώ που θέλουμε να κάνουμε. Επομένως τώρα, καταρχάς τα σύμβολα με τα σύμβολα που χρησιμοποιεί η Python, επομένως θα το βάλω αυτό με λόγια. Λοιπόν, πρόσθεση, το συν. Λέμε αριθμητικές πράξεις, επομένως πρόσθεση αριθμών. Ας βάλω αριθμών. Δεν ξέρω, ας βάλω συμπλήν, έτσι, πρόσθεση αφαίρεση αριθμών, γιατί αυτό υπονοείται. Μετά, τώρα εδώ δεν ξέρω πώς θα συμπεριφερθεί. Θα το γράψω έτσι. Δεν είμαι σίγουρος πώς θα το αποδείξουμε. Αυτό δεν το ξέρω. Τέλος πάντων, θα βάλω πολλαπλασιασμό. Για να το κάνω έτσι. Το παίρνει σαν... αν τα σβήσω αυτά. Συγγνώμη λίγο. Το πήρε έτσι. Λοιπόν, επομένως, η πρόσθεση η οποία είναι αυτή, ο πολλαπλασιασμός είναι αυτός, ο εκθέτης, ύψωση σε εκθέτη, ύψωση σε δύναμη, η οποία είναι ακριβώς το ίδιο με τον πολλαπλασιασμό, αλλά δύο αστεράκια. Και τώρα πάμε σε δύο διαιρέσεις και τελειώσαμε. Η μία είναι η ακέραιη διαίρεση και η άλλη είναι η μη ακέραιη διαίρεση. Επομένως, έχουμε την ακέραιη διαίρεση. Ακέραιη διαίρεση σημαίνει το πηλίκο. Δεν ξέρω τι εννοούμε με πηλίκο. Το ακέραιο μέρος του. Τέλος πάντων, θα το αφήσω έτσι. Δεν έχει, ναι, χωρίς το... Τέλος πάντων, αυτό το ελπίζω να το πάρει. Και η μία ακέραιη διαίρεση, ας βάλω πραγματική διαίρεση, η οποία γίνεται με τον ίδιο τρόπο, αλλά πρέπει να έχουμε βάλει κάποιο float. Δηλαδή θα το γράψω έτσι. Έτσι διαίρεση ή έτσι με διαίρεση. Θα το δείτε. Ή γράφοντας float διαίρεση. Θα τις γράψω όλες αυτές τις περιπτώσεις. Και φυσικά έχει μείνει και το μόντουλο, πώς το λέμε αυτό, το μόντουλο. Το μόντουλο είναι το υπόλοιπο ουσιαστικά.
ακέραιη διαίρεση. Υποθέτω ακέραιη διαίρεση είναι αυτό που λέμε πηλίκο. Πηλίκο με ήττα γράφεται. Και μετά ακέραιη διαίρεση το υπόλοιπο που είναι το επί της 100. Λοιπόν, κοιτάμε παραδείγματα. Φυσικά όταν κάνω πρόσθεση μπορεί να έχω, ξέρω εγώ, το 4 και να προσθέτω το 11,6 ή να έχω αφαίρεση από το 7,8 να αφαιρώ το 30 ή να έχω πολλαπλασιασμό με το 67 επί το 5 και το βάζω μια τελίτσα ή να έχω ακέραια διαίρεση, επομένως μεταξύ του 89 και του, δεν ξέρω, του 5 ή να έχω την πραγματική διαίρεση, την οποία θα τη γράψω τώρα 3 φορές. Θα γράψω 89 5 τελεία, δηλαδή θα βάλω μια τελεία, αυτή θα είναι η πραγματική διαίρεση στο τελευταίο, ή θα μπορούσα να βάζα τελεία στον αριθμητή 89 τελεία δια 5. Φυσικά θα μπορούσα να έβαζα τελεία και στα δυο, αλλά συνήθως χρησιμοποιούμε το πρώτο, δηλαδή έτσι όπως το γράφουμε βάζουμε την τελεία στον παρονομαστή, ή θα μπορούσα αντί για την τελεία να τα έγραφα με float. Επομένως θα ήταν float του 89 δια 5 ή να έγραφα 89 δια float του 5 ή να έγραφα float 89 δια float του 5. Και ας κάνουμε το 89 επί της 100 5. Οπότε, σε ό,τι μας ενδιαφέρει, βλέπετε όλοι οι τρόποι αυτοί που έκανα την ακέραια διαίρεση του 89 με το 5, που είναι 17,8, μου βγάλανε το ίδιο πράγμα. Αυτός είναι ο συνηθέστερος, δηλαδή συνήθως έτσι όπως το γράφουμε, στον παρονομαστή βάζουμε, αν είναι ακέραιοι οι αριθμοί και θέλουμε να πάρουμε την πλήρη διαίρεση, βάζουμε μια τελίτσα στον παρονομαστή. Θα μπορούσε η τελίτσα να μπει στον αριθμητή, θα μπορούσε να μπει και στον αριθμητή και στον παρονομαστή, και αντί για τελίτσα θα μπορούσαμε να είχαμε γράψει το float. Εντάξει. Επομένως όλα αυτά είναι τα ίδια. Δεν θέλω τίποτα άλλο για τις πράξεις και δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι σημαντικό. Οπότε πάμε τώρα στις συμβολοσειρές που θα ολοκληρώσουμε το πρώτο μάθημα με αυτό. Λοιπόν, οι συμβολοσειρές. Πράξεις σε συμβολοσειρές είναι το 1-3. Μάλλον ας αντιγράψω αυτό εδώ. Οπότε πρέπει να γίνει markdown, γι' αυτό έδωσε λάθος. Πράξεις σε συμβολοσειρές. Λοιπόν, είπαμε ότι οι συμβολοσειρές μπορεί να είναι... αρχίζω με το τι μπορεί να είναι συμβολοσειρές. Να το κάνω σαν σχόλιο. Οι συμβολοσειρές, μια συμβολοσειρά
περιέχει γράμματα, μικρά ή κεφαλαία, σημεία στίξης, δεν ξέρω, παρενθέσεις και αυτά λέγονται σημεία στίξης, τέλος πάντων, και λοιπά, ή και αριθμούς. Σημεία στίξης και άλλα σύμβολα ας βάλω. Το σύμβολο του θαυμαστικού, του οτιδήποτε. Και επιπλέον ναι, καλύτερα να το γράψω σαν markdown, γιατί δεν φαίνεται ωραία. Μια συμβολοσυρά περιέχει γράμματα, μικρά ή κεφαλαία, σημεία στίξης και άλλα σύμβολα κλπ. Ή και αριθμούς. Αυτό είναι το πρώτο. Και το δεύτερο είναι ότι περικλείεται κάθε συμβολοσυρά περικλείεται μέσα σε εισαγωγικά μονά ή διπλά αλλά δεν ξέρω πώς θα το εκφράσουμε αυτό, να τηρείται η σειρά, ας το πούμε. Δηλαδή τα μονά που θα ανοίγουν να κλείνουν με μονά, τα διπλά, πώς λέγεται αυτό με λόγια. Τηρουμένης, δεν ξέρω. Τα ελληνικά μου μπορεί να είναι πολύ άσχημα. Της αντιστοιχίας τους. Ωραία. Και το τελευταίο πράγμα που θα ήθελα να γράψω είναι το μήκος μιας συμβολοσυράς το μήκος μιας συμβολοσυράς είναι το πλήθος των στοιχείων της. Εδώ χρειάζεται μια προσοχή μετρούμενου και του κενού. Του κενού του space, δηλαδή των στοιχείων ή χαρακτήρων. Δεν ξέρω, αυτά είναι οι χαρακτήρες δηλαδή. Επομένως μπορώ να γράψω και την περιέχει. Ας τα πω πάλι, στοιχεία χαρακτήρες. Ας τα πω έτσι. Που είναι γράμματα, μικρά, η κεφαλαία, σημείδητη και εδώ στα και άλλα σύμβολα ας βάλω π.χ. το space, το κενό. Αυτό σημαίνει ότι δεν γράφω τίποτε και το αφήνω, εντάξει. Το μήκος μου είναι το πλήθος των στοιχείων χαρακτήρων της και υπολογίζεται με αυτό που λέγεται length, με το len. Θα το δούμε τώρα. Ωραία. Αυτά είναι τα... Επομένως, η συμβολοσυρά είπαμε είναι δεδομένα. Επομένως, τα δεδομένα μπορούν να εισαχθούν, να κατοχυρωθούν σε μια μεταβλητή. Επομένως, ας κάνουμε κάποια παραδείγματα. Δηλαδή, ας βάλω μια συμβολοσυρά S από το string ίσον, δεν ξέρω τι έχουμε βάλει εδώ. I like you. Οπότε το βάζω αυτό έτσι. I like you. Ή μάλλον την πρώτη φορά στο βάλω με απλά. Και μετά ας πω T, μια άλλη συμβολοσυρά,
ίσον και να γράψω Tom, ας τα κάνω τώρα διπλά, likes Mary's dog. Οπότε βλέπετε τώρα, το έχω περικυκλώσει με διπλά και μέσα έχω βάλει ένα μονό. Γι' αυτό το έκανα. Αλλιώς θα βγάζα, αν δεν κρατούσα αυτή τη σειρά της ιεραρχίας, θα γινόταν λάθος. Επίσης, μπορώ να γράψω και πράγματα, επίσης σας πω n, ίσον, και να γράψω κάτι τέτοιο. Δεν βάζω τίποτα. Και να δούμε τη διαφορά εάν έγραφα n1 ίσον, άφηνα 2 χαρακτήρες, ή μάλλον 3 χαρακτήρες χωρίς να γράψω τίποτα. Ή φυσικά αυτό που είπαμε, που θα μπορούσα να είχα έναν αριθμό i και να γράφα τον αριθμό αυτόν τώρα σαν συμβολοσειρά. Δηλαδή να γράψω 3,14 σαν συμβολοσειρά. Όλα αυτά τα πράγματα, αν κάνω τους τύπους, θα μου δώσει ότι είναι string. Οπότε, print type s. Επομένως, S, T, N, N1 και I. Και στη συνέχεια, ας βάλω το αντίστοιχο, εδώ δεν χρειάζεται το κόμμα, και ας βάλω να βρω το μήκος αυτό, όλο να δω. Μάλλον, Tom likes Mary's dog, δεν ξέρω, which is (5.6 years old. Μεγάλο σκυλί. Οπότε έχω βάλει και εδώ μέσα και κάποιον αριθμό, ή εδώ ας βάλω ένα θαυμαστικό, ή και ας βάλω και μετά αυτό που βάζουμε αυτό και αυτό. Δεν το βάζουμε στο Facebook. Κάτι τέτοιο. Οπότε, εδώ τώρα ζητάω τα μήκη όλων αυτών. Alt-C, και μετά θα διαπιστώσουμε με το μάτι αν είναι σωστά. Φυσικά τώρα θα μπορούσα να βάζα κάτι που δεν ήταν string, έναν αριθμό, και θα μου τα λέει, αυτά τα έχουμε δει. Λοιπόν, βλέπετε, όλοι οι τύποι είναι string. Και τώρα, τα μήκη είναι, καταρχάς, θέλω να δω το 0 και το 2. Γιατί εδώ είναι 0, γιατί δεν περιέχει κανένα χαρακτήρα. Άνοιξα τα εισαγωγικά, έκλεισα τα εισαγωγικά. Κανένας χαρακτήρας, επομένως το μήκος είναι 0. Εδώ γιατί είναι 2, γιατί έβαλα πόσα spaces, δεν θυμάμαι. 2 φορές το space, 2 κενά, επομένως είναι 2. Αυτό γιατί είναι 4, 1, 2 η τελεία, 3, 4. Εντάξει, δεν θα μετρήσω το 43, είναι πολλά, αλλά θα μετρήσω το 15. 1, 2 το κενό, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Επομένως, τα μήκη είναι αυτά εδώ που περίμενα. Τώρα, το πολύ βασικό πράγμα που θα το δούμε, αυτό είναι πολύ βασικό, θα το δούμε στις λίστες, είναι η πρόσβαση σε συγκεκριμένα στοιχεία ή σε κάποια θέση που έχουν αυτά τα στοιχεία μέσα στη συμβολοσειρά. Δηλαδή, βλέπετε τώρα, ας πάρουμε το I like you, την S. Θέλουμε να... Αυτό είναι κάτι το σημαντικό, επομένως ας το βάλω και σαν επικεφαλίδα. Επομένως, αυτό λέγεται πρόσβαση σε στοιχεία
χαρακτήρες, βάζω και τις δύο λέξεις, τέλος πάντων δεν χρειάζεται, σε στοιχεία σύμβολου σειράς. Λοιπόν, θέλουμε να βρούμε ποιος είναι ο πρώτος χαρακτήρας μιας σύμβολου σειράς. Αυτό το γράφουμε, ας πούμε, παίρνω αυτήν εδώ και βάζω μέσα σε άγκιστρα το 0. Αυτό μας δίνει πρόσβαση στον πρώτο χαρακτήρα. Στο πρώτο στοιχείο. Επομένως, ας το γράψω έτσι. Το μέσα σε άγκιστρα 0 δίνει πρόσβαση στο πρώτο στοιχείο. Επομένως, αν έβαζα εδώ 4, σε ποιο στοιχείο θα μου έδινε τώρα το 4? Στο πέμπτο. Ωραία. Ας δούμε ποια είναι αυτά. Το πρώτο στοιχείο είναι το I. Το πέμπτο είναι το K. Αν το μετρήσουμε, θα δούμε ποιο είναι. Τώρα, μπορώ να έχω το τελευταίο στοιχείο γράφοντας -1. Ας το αντιγράψω. Αν βάλω εδώ -1, επομένως εδώ διόρθω πρέπει να βάλω 4, το -1 δίνει πρόσβαση στο τελευταίο στοιχείο. Το οποίο τελευταίο στοιχείο, όπως βλέπετε, είναι η παρένθεση εδώ. Τώρα, εάν βάλω κάτι τέτοιο, αν βάλω 2 άνω κάτω, αλλάξω, ας βάλω, το μήκος είναι 15, δεν είναι του S, επομένως ας βάλω 12. Αυτό τώρα που έχω βάλει εδώ, αυτό λέγεται slice, τεμαχισμός. Επομένως ας το γράψω τεμαχισμοί. Έτσι. Επομένως τώρα το 2/12 δίνει πρόσβαση στο slice, στο τεμάχιο, από το 2 είναι το τρίτο, αλλά μετράει από εκεί και ύστερα, αυτό πάντοτε με μπερδεύει. Θα το δούμε, για να το κάνω και θα το γράψουμε. Λοιπόν, αρχίζει από το like, το οποίο είναι 0, 1, 2. Από το 2, αλλά το 2 είναι το τρίτο. Επομένως, από το τρίτο ως το 12 και πάει μέχρι το U, μέχρι το θαυμαστικό, επομένως είναι 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ως το 11ο. Επομένως το 12 μείον 1 στο προηγούμενο. Ως το 11ο. Στοιχείο. Επομένως προσέξτε αυτό. Ότι όταν γράφετε ένα κομμάτι, αυτό θα το δούμε και στα slices, πηγαίνει, καταρχάς, δύο πράγματα θα θυμάστε. Ότι η Python μετράει από 0. Επομένως, το πρώτο είναι το 0, το πέμπτο είναι το 4, το 8ο είναι το 7,
αυτό που λέμε το 8ο στη σειρά, για την Python έχει θέση index 7. Είναι ένα πιο πριν. Και όταν λέμε κομμάτια έναν αριθμό άνω κάτω τελεία μέχρι έναν άλλον αριθμό, πάει από αυτόν τον αριθμό, επομένως αυτός ο αριθμός είναι το τρίτο. Εδώ έχουμε το 2, το 1, όταν θα το πούμε με τη γλώσσα μας, θα πούμε συν 1, ξέρω, γιατί μετράμε, δεν λέμε μηδενικό, λέμε το πρώτο. Επομένως θα πάει και θα πάει μέχρι το τελευταίο μείον 1, μέχρι το 10. Δηλαδή, θα πιάσει και το κενό. Ναι, οτιδήποτε. Έχει πιάσει το κενό. Ναι, επομένως, για να το δούμε αυτό, ας πάω στο 10. Ωραία, έχεις δίκιο. Νομίζω ότι έκανα λάθος εγώ. Ας πάω μέχρι το 14. Το 14 είναι η παύλα. Και να δούμε τι θα βρει. Επομένως, πηγαίνει ως το... Πώς θα το πούμε τώρα αυτό. Λοιπόν, όλα είναι 15, σωστά. Επομένως πάει ως το 14ο. «2 ως 14» πηγαίνει από το 2 ως το 14. Καλύτερα να μην... αυτό θα μας μπερδεύει. Αυτό το ίδιο θα μπορούσαμε να το πούμε ως εξής. Δίνει πρόσβαση στο στοιχείο στη θέση 0. Αυτό είναι το πρώτο στοιχείο. Το βάζω σε παρένθεση. Να τα λέμε έτσι. Το 4 δίνει πρόσβαση στο στοιχείο στη θέση 4. Αυτό είναι το πέμπτο στοιχείο. Για να μην μπερδευτούμε, ας λέμε θέσεις. Μια άλλη λέξη για τη θέση είναι και δείκτης. Index δηλαδή. Αυτό είναι το τελευταίο. Δεν χρειάζεται εδώ να γράψω τέτοιο. Επομένως, εδώ θα πρέπει να γράψω. Επομένως, στο slice από τη θέση 2 ως τη θέση δείκτη 14. Το οποίο σημαίνει, είναι σωστό αυτό που έγραψα, θέση 14 δεν είναι εδώ, γιατί είναι 15 όλα. Επομένως, το 14, κάτι με μπερδεύει στην αρρύθμιση, είναι το 14ο. Αυτό ακριβώς, ως τη θέση 13. Το 13 είναι το 14ο. Θα πρέπει να γράψουμε 13. Εντάξει. Πειράζει, να το κατεβάσω με σχόλιο κάτω. Το 2.14 δίνει πρόσβαση. Δηλαδή, αυτά τα πράγματα που βλέπετε εδώ θα τα μετράτε σαν δείκτες. Και θα έχετε υπόψη σας ότι οι δείκτες στην Python ξεκινούν από το 0, όχι από το 1. Όταν όμως εμείς τους αριθμούμε, δεν λέμε 0, λέμε πρώτος, λέμε συν 1, ας το πούμε. Οπότε θα λάβετε υπόψη σας αυτό. Και νομίζω τώρα είναι εντάξει. Ωραία. Τώρα, πείτε ότι θέλουμε να... μπορούμε να κάνουμε τις εξής πράξεις. Να βρούμε κάποια στοιχεία, να αλλάξουμε κάποια στοιχεία
παραδείγματος χάρη να απομακρύνουμε στοιχεία, να απομακρύνουμε κενά και ούτω καθεξής. Τι άλλη πράξη θα έπρεπε να σας πω τώρα? Να βρούμε αυτό που ξεκινάει, να τα κάνουμε όλα μικρά και όλα μεγάλα και ούτω καθεξής. Λοιπόν, ας αρχίσουμε αυτά. Ας αρχίσω δηλαδή πώς μετατρέπουμε μετατροπή, να τα κάνουμε όλα κεφαλαία. Αυτό είναι το capitalize. Όχι, το πρώτο κεφαλαίο είναι το capitalize. Επομένως, ας τα αφήσω έτσι. 2. Μετατροπή σε κεφαλαία. Οπότε, αν γράψουμε το upper, δεν γράφεται έτσι, γράφεται s.upper. Οπότε τα έκανε όλα κεφαλαία. Τώρα, δεν έχω κάποια... Ας πω τώρα, SS ξέρω εγώ, ίσον... What is this? Τα έχω όλα μικρά. Και τώρα, αν γράψω το capitalize του SS, θα μου μετατρέψει μόνο το πρώτο. SS capitalize. What is this? Επομένως, αυτό τα μετατρέπει όλα κεφαλαία. Ενώ αυτό κάνει κεφαλαίο μόνο το πρώτο. Εντάξει. Μετά, φυσικά σε κεφαλαία ή μικρά μπορούσα να τις βάλω αντίστοιχα τις δύο περιπτώσεις. Επομένως, εδώ τώρα κοιτάξτε τώρα, αυτή τη στιγμή αν τυπώσω το S, μου το έχει μετατρέψει τη συμβολοσυρά S, το I like you, μου την έχει μετατρέψει σε κεφαλαία. Όχι, δεν την έχει μετατρέψει. Τέλος πάντων, αν θέλω να τα κάνω όλα μικρά, ή μάλλον πρέπει να το ορίσω αυτό, δηλαδή πρέπει να ορίσω scap χωρίς το print είναι αυτό εδώ. Print scap I like you. Ωραία. Και τώρα θέλω αυτά να τα κάνω όλα μικρά. Επομένως γράφω print, το scap που έχουν γίνει όλα κεφαλαία, τελεία lower, ναι. Και μου τα έκανε όλα μικρά. Οπότε φυσικά τώρα, αν θέλω, πρέπει αν ήθελα το πρώτο να το κάνω κεφαλαίο, θα έπρεπε να βάζα κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω, θα το δοκιμάσω. Το καλό με την Python είναι ότι μπορείς να δοκιμάσεις πολλά πράγματα. Αν έβαζα δηλαδή .capitalize. Δεν είμαι σίγουρος αν θα το πάρει.
Το πήρα. Δηλαδή, μου τα κάνει όλα κεφαλαία, λάθος. Ξεκίνησα με το S, το I like you, κάνοντας τα όλα κεφαλαία, με το upper. Στη συνέχεια, τα έκανα όλα μικρά και στη συνέχεια με αυτόν τον τρόπο, 2 φορές δηλαδή, έκανα το πρώτο γράμμα κεφαλαίο. Το είδατε? Αυτό ήταν μικρό το I, ενώ εδώ έγινε κεφαλαίο το I. Οπότε πάει συνεχόμενα. Ωραία. Δεν νομίζω ότι έχει τίποτα άλλο για τα μικρά κεφαλαία, αλλά ας δούμε τώρα με την αρχή. Το αρχίζει και τελειώνει. Starts with και ends with. Δεν ξέρω. Αυτός είναι λογικός έλεγχος, δεν είναι τόσο χρήσιμος. Ας δούμε πώς μετράμε χαρακτήρες και πώς απομακρύνουμε, ξέρω εγώ, κενά και τέτοια πράγματα. Αυτά και θα τελειώσουμε εδώ. Λοιπόν, μέτρηση, όχι όλων των συμβόλων, είναι το length, αλλά να μετρήσουμε συγκεκριμένους χαρακτήρες, μάλλον να μετρήσουμε την πολλαπλότητα, πόσες φορές εμφανίζεται ένας χαρακτήρας σε μια συμβολοσυρά. Επομένως, μέτρηση συχνότητας εμφάνισης. Αυτό είναι το count. Ενός συμβόλου, ας το πω έτσι τώρα, σε μια συμβολοσυρά. Ωραία. Ας ορίσω τη λέξη Mississippi. Επομένως, αυτό είναι το κλασικό. F ίσον μη, όλα διπλά εδώ είναι αν θυμάμαι καλά, Mississippi. Οπότε λέω τώρα πόσα S έχω, πόσα I έχω, πόσα P έχω. Οπότε print F είναι η συμβολοσυρά, τελεία count. Ας αρχίσω με το S. Αλλά τώρα δεν θα βάλω S χωρίς quotes, γιατί αυτό θα ήταν κάποια μεταβλητή. Θα πρέπει να το βάλω, αυτό είναι κάποιο συνηθισμένο λάθος. Θέλω το χαρακτήρα, οπότε εφόσον είναι, θα πρέπει να το βάλω έτσι. Στη συνέχεια, ας βάλω το P, ας βάλω το I και μετά ας βάλω κάτι που δεν υπάρχει. Το Q, παραδείγματος χάρη, δεν υπάρχει πουθενά Q. Ή μάλλον πριν από αυτό, ας βάλω το κενό για να το δοκιμάσω και αυτό. Δηλαδή, λοιπόν, γιατί μου έβγαλε 12 στο κενό, το Q μου το έβγαλε 0. Είναι σωστό. Υπάρχουν 4S, 2P, 4I, 2, 3, 4, σωστό. Το μόνο που δεν καταλαβαίνω είναι τα συνολικά. Τότε θα βάλει 0 τότε, ναι. Αλλά γιατί όταν δεν βάζουμε space, είναι εμένα μου άρεσε αυτό, βγήκε στην τύχη, επομένως ας το βάλω και αυτό. Οπα, τι έγινε. Δηλαδή χωρίς space, αν το βάλεις αυτό, είναι σαν να σου ζητάει να σου τα βγάζει όλα. 4, 2, 4, 0, 12, 0. Ωραία. Πώς απομακρύνουμε κενά και πώς
πώς βρίσκουμε κάποιον χαρακτήρα, δηλαδή τώρα, μέτρηση συχνότητας, αυτό την έβρεση μπορεί να το βάλω μέτρηση συχνότητας εμφάνιση και ας το βάλω και έβρεση. Η έβρεση γίνεται με το find, συγγνώμη, αλλά προσέξτε τώρα, αν γράψω f.find το S, ας το πούμε, μου βγάζει 2. Επομένως, η έβρεση είναι την πρώτη φορά που συναντά, δηλαδή το S-find, αυτό βρίσκει τη θέση της, αυτό είναι σημαντικό, της πρώτης φοράς από αριστερά που συναντά το S. Ενώ αν έβαζα το ίδιο με rfind, με R, θα βάζε τις πρώτης φοράς από δεξιά. Και κοιτάξτε τις διαφορές. Αυτή τη στιγμή μου τύπωσε μόνο το δεύτερο, επομένως πρέπει να βάλω ένα print και στα δύο. Και εδώ print. Επομένως, η πρώτη φορά που συναντά το S είναι 0, 1, 2. Έτσι μετράω. Η τελευταία φορά που συναντά το S είναι 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Εδώ αυτή η θέση. Επομένως, για αυτό το λόγο γίνεται. Τώρα, η απομάκρυνση επειδή κάπου φτάνουμε στα όρια του χρονικού διαστήματός μας, η απομάκρυνση των κενών κτλ. Δεν νομίζω ότι είναι κάτι το... Αυτό γίνεται με το strip. Το strip απομακρύνει χαρακτήρες. Λοιπόν, ας το βάλω. Απομάκρυση χαρακτήρων, αφού τα είπα σύμβολα, ας το πω συμβόλων πάλι, με το strip, όπως εδώ μέτρηση συχνότητας, ας πω με το count, εδώ τι είχαμε πει, μετατροπή σε κεφαλαία μικρά, ας τις βάλω με το upper, lower, capitalize. Οπότε να θυμάστε τις εντολές, απλώς αυτές γράφονται S τελεία, πρέπει να θυμάστε και τον τρόπο που γράφονται. Upper, lower, capitalize. Ωραία. Και τώρα πώς δουλεύει αυτή η απομάκρυνση. Λοιπόν, ας πούμε έχουμε το F τελεία strip, να δούμε τι θα κάνει αν ζητήσω να βγάλει το I.
Το έβγαλε, το τελευταίο έβγαλε. Αυτά και εγώ τα ανακαλύπτω κάθε φορά που το κάνω. Αν ήθελα να βγάλει το πρώτο, για να δοκιμάσω. Όχι, δεν σου την άλλαξε τη λέξη. Τη λέξη δεν την άλλαξε, την κρατάει πάλι. Αν έβαζα στη θέση 1, θα δούλευε? Όχι. Υπάρχουν κάποια σύνταξη για το strip που δεν την έχω εδώ μπροστά μου, αλλά πώς αν έβαζα, αυτό είναι από δεξιά L strip, δεν είμαι σίγουρος. Δεν έβγαλε τίποτε από αριστερά. Ήταν σαν να άρχιζα με αυτό. Επομένως το strip βγάζει μόνο αυτά που είναι στην αρχή ή στο τέλος. Δηλαδή, για να δοκιμάσω ένα. Αν βάλω το P, δεν θα βγάλει τίποτε. Ωραία, το κατάλαβα. Το strip βγάζει μόνο ό,τι υπάρχει στην αρχή και στο τέλος. Αυτό συνήθως το κάνουμε όταν στην αρχή και στο τέλος έχουμε spaces. Επομένως, απομάκρυση συμβόλων από την αρχή ή το τέλος με το strip, μάλλον η αρχή είναι το L strip και το άλλο είναι το σκέτο strip, αυτό που έχω βάλει. Δηλαδή, θα παίξουμε λίγο. Εδώ δεν βγάζει τίποτε, επειδή δεν υπάρχει το P. Εάν έβαζα τώρα το I, θα μου έβγαζε το τελευταίο. Αν έβαζα το M κεφαλαίο, δεν θα μου έβγαζε τίποτε. Αν έβαζα όμως, θα τα δούμε όλα αυτά. Αν έβαζα εδώ το L strip από αριστερά, το M κεφαλαίο, επομένως είτε αρχή είτε τέλος, βλέπω αυτό το βγάζει από την αρχή και το τέλος. Δηλαδή το ίδιο σύμβολο προσπαθεί να το βγάλει από την αρχή και το τέλος, εφόσον υπάρχει. Αν δεν υπάρχει, ας το πούμε, δεν... Εντάξει, νομίζω ότι δεν έχει σημασία να πούμε το L strip θα το βγάλω με το σκέτο strip, εφόσον δουλεύει. Δηλαδή βλέπετε ότι αν ζητήσω το P, επειδή το P δεν υπάρχει ούτε στην αρχή ούτε στο τέλος, δεν σου κάνει καμιά αλλαγή. Αν ζητήσω να μου βγάλει το I, θα μου το βγάλει από το τέλος, που ήταν στο τέλος. Αν ζητήσω να μου βγάλει το M, θα μου το βγάλει από την αρχή. Αν ζήταγα το M μικρό, δεν θα κάνει καμία αλλαγή, γιατί δεν υπήρχε M μικρό, ούτε στην αρχή ούτε στο τέλος. Mississippi. Αυτό είναι χρήσιμο εάν υπάρχουν κάποια κενά. Δηλαδή, ας βάλω FF ίσον και για κάποιο λόγο ξεκινάω με κενά και μετά γράφω Mississippi και τώρα θα αφήσω ασύμμετρα κενά, περισσότερα κενά στο τέλος. Mississippi. Οπότε εδώ τώρα θα κάνω το ίδιο για το FF και εδώ θα βάλω τίποτε. Οπότε μου τα έβγαλε τα κενά, βέβαια δεν μπορώ να ελέγξω τώρα αν πάντως σίγουρα μου τα έβγαλε
πάει και εδώ είχα αφήσει 2 κενά και εδώ είχα αφήσει 3. Οπότε για να δω τώρα, για να κοιτάξω, να κάνω τον έλεγχο, ας τυπώσω το μήκος του FF, το len του FF, και μετά ας τυπώσω και το μήκος αυτού εδώ, για να δω τη διαφορά. Και το σκέτο, ας τυπώσω και το μήκος του F, της λέξης Mississippi, οπότε να δω τη διαφορά. Λοιπόν, κοιτάξτε τι κάνει. Η λέξη Mississippi έχει 11 χαρακτήρες. Εδώ έχω βάλει, με τα κενά μαζί έχει 13 χαρακτήρες, γιατί έχω βάλει ένα κενό στην αρχή και 2 κενά μετά. Επομένως, συν 3, όχι, 5. Έχω βάλει 2 κενά εδώ και 3 εδώ, 5, 11 συν 5, 16. Όταν κάνω F-strip μου τα βγάζει όλα τα κενά. Εντάξει. Επομένως, απομάκρυση των συμβόλων από την αρχή και με το strip, ουσιαστικά όλα. Δηλαδή, αν είχα εδώ περισσότερα από 2M, έγραφα MMM, αλλά το ίδιο το κάνω με το κενό, θα μου τα βγάζε όλα. Από την αρχή, από το τέλος. Εντάξει. Και το μόνο που θυμήθηκα κάπου ενδιάμεσα ότι έχουμε ξεχάσει, όταν κάναμε τα κομμάτια, τα slices, έμεναν κάποιες περιπτώσεις που είναι, εδώ που πρέπει να σας πω, εάν βάλετε, ξαναγυρνάμε στα κομμάτια, εάν βάλετε κάτι τέτοιο, ας βάλω το ίδιο, αλλά να βάλω και ένα τρίτο, ανά 3. Για να δούμε τι θα κάνει. Πρέπει να το παίρνει. Οι λίστες το παίρνουν, οι συμβολοσειρές δεν είμαι σίγουρος, μπορεί και να μην το παίρνει. Το πήρε. Λοιπόν, τώρα τι έκανε, να το πούμε με λόγια. Όταν έχει 3 ορίσματα εδώ, με άνω κάτω τελεία. Φτιάχνει το slice από τη θέση 2 ως τη θέση 13, το μείο, αλλά ανά 3. Επομένως, πάει και πηδάει ανά 3 σύμβολα. Επομένως, αυτό είναι τα ίδια. Και προσθέτουμε τώρα ανά 3, πώς το είπαμε, ανά 3 στοιχεία. Οπότε βγαίνει το λέω, γιατί είναι το like είναι το πρώτο, μετά πηγαίνει, μετά το τρίτο είναι το e, και μετά το τρίτο είναι 1, 2, 3 το o. Μετά το τρίτο είναι το κενό, δηλαδή εδώ πρέπει να υπάρχει και ένα κενό που δεν φαίνεται. Αν βάλω δηλαδή το μήκος αυτινού, το μήκος αυτινού του κομματιού θα είναι, δεν θα είναι 3, θα είναι 4, θα έχει και ένα κενό. Είναι 4. Δηλαδή υπάρχει και ένα κενό εδώ, γιατί το τρίτο που το κρατάει, μετά από το, παίρνει το like U εδώ, επομένως L, το τρίτο μετά είναι το E, το τρίτο μετά είναι το O, και το αμέσως επόμενο το τρίτο είναι το κενό. Οπότε σου βγάζει αυτό, αλλά το κενό δεν φαίνεται, και όταν ζητάς το μήκος το βλέπεις. Και εάν ζητήσω τώρα, αν γράψω κάτι τέτοιο, print από το, τι έχω βάλει, από το 3 άνω κάτω τελεία, εδώ θα πάρει από τη θέση 2 μέχρι το τέλος. Επομένως,
ποια είναι. Print S. Είναι σωστά αυτό, να δούμε. Η λέξη είναι I like you, 0, 1, 2. Το 2 είναι το L, επομένως like you μέχρι τέλος. Αν βάζαμε τώρα κάτι αντίστροφο, δηλαδή να βάζαμε άνω κάτω τελεία 8, αυτό θα μας έδινε από την αρχή μέχρι το 7ο. Ως τη θέση 7. Ως τη θέση 8, συγγνώμη. Επομένως, I like you πήγε εκεί πέρα για να το μετρήσουμε. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 είναι το W ως τη θέση 7. Πηγαίνει ένα πιο πριν από το τελευταίο. Όπως νωρίτερα πάει ένα πιο πριν. Ωραία. Και αν βάζαμε χωρίς τίποτε, δηλαδή να βάζαμε άνω κάτω τελεία, μένως αυτό δίνει όλα τα στοιχεία. I like you και τα λοιπά, αν το γράψουμε έτσι. Και το τελευταίο που ήθελα να σας πω για το print είναι, μάλλον δεν πειράζει, προτιμώ να το βγάλω και δεν είναι τίποτε, ήδη το κάναμε, ήταν εκεί πώς τυπώνουμε πολλά πράγματα με το κόμμα και επομένως ας το κλείσουμε εδώ πέρα, το σώζουμε και λίγο να το δούμε και θα σας πω που θα το βάλω στο GitHub. Μπορώ να το ανεβάσω και αυτή τη στιγμή για να το πάρετε ανά πάσα στιγμή. Λοιπόν, save and checkpoint, ok. Επίσης, μέχρι να βάλετε τώρα δεν είμαι σίγουρος που... ναι. Ξέρω που το σώζει. Μέχρι να βάλετε το notebook, το Jupyter, ίσως να χρειάζεται να το δείτε αυτό σαν HTML. Που μπορείτε με απλό τρόπο να το δείτε σαν HTML. Επομένως, ας το σώσουμε και σαν HTML. Σώθηκε. Ας το μεταφέρω τώρα εδώ που είναι... Ελπίζω... Ναι, 4 μαθήματα 1. Επομένως πάω στα downloads. Το μεταφέρω εδώ. Και για να τα... 1-2 λεπτά να τα ανεβάσω στο GitHub για να δείτε από πού θα το πάρετε. Καταρχάς, στο GitHub εγώ τα βάζω... Στο Moisés τα βάζω, αλλά δεν μπορώ να το... Πού το έχω αυτό? Να το, ανοιχτά μαθήματα Python, εδώ. Επομένως, τα μεταφέρω εδώ πέρα. Alt-C, Alt-V. Και τώρα να τα μεταφέρω και στο GitHub. Με αυτό. Εδώ πρέπει να είμαι σαν Emboutour, sign out. Μπαίνω σαν Moisés.
Μπήκαμε και τώρα ανοιχτά μαθήματα εδώ είναι, επομένως τα στέλνω. Και τώρα αυτά τα κάνω synchronize και σας λέω πού θα τα βρείτε. Θα τα βρείτε στο github.com/Moisis. Πάτε εδώ πέρα, σε αυτή τη διεύθυνση, ένα λεπτό να τα βρούμε και θα τα σημειώσετε και μετά πάτε στα ανοιχτά μαθήματα και θα δείτε πολύ αυτά που κάναμε σήμερα. Τώρα μπορώ να τα βάλω Python σε 4 μαθήματα, αυτό που κάναμε και αυτά τα 2. Επομένως, αν θέλετε να γράψετε μια διεύθυνση, εφόσον τη βλέπετε ή να την κάνω πιο μεγάλη, δεν ξέρω. Alt-C. Δεν εννοούσα αυτό, εννοούσα το Sublime. New. Alt-V. Φαίνεται ή να το κάνουμε πιο μεγάλο. Γράψτε αυτή τη διεύθυνση, όπου όλο το υλικό θα είναι 4 μαθήματα. Αυτή τη στιγμή ήταν το 1, αλλά θα δείτε και κάποιο άλλο υλικό. Επομένως, νομίζω ότι εδώ μπορούμε να ολοκληρώσουμε το σημερινό πρώτο μάθημα. Κάπως έτσι θα προχωρήσουμε στη συνέχεια.